Τώρα θέλεις να κάνουμε εδώ πέρα και να στα σπάτισω, να ομιλάω όπως θα μπορούσα. Όμως το ξέρεις μάγκα μου πως πολλά είναι αυτά που λαχταρούσα. Και έτσι κάποια στιγμή τα έβγαλα πως θα επότσω. Ναι λοιπόν ήθελα να έρθω και να παίξω. Ναι ήθελες να είναι λίγο πιο παιχνιδιάρικο. Όμως το είδες τώρα να σκάει μπροστά σου το σαλιάρικο και να σου πετάει εδώ πέρα τις σαλιαριστικές αποφάσεις. Όμως το ξέρεις πως πολλές φορές πρόκειται απλά για προτάσεις. Και είναι σαν να με σκεμμένο. Μάγκα μου το ξέρεις πως το σκηνικό το έχω όλο στημένο. Από την αρχή ένα νερό γαμημένο περιμένω. Και ίσως θα θέλουν όλοι αυτοί να με φέρουν εδώ πέρα να πεθαίνω. Κανένα δεν μου φέρει ένα νερό. Γι' αυτό και λέω πως για μη ρωτάνε freestyle και lifestyle γραμμό. Ναι λοιπόν τώρα εσύ ανησυχείς για το μικρόφωνο, ενώ εγώ βλέπω το σκηνικό θολό. Τι θέλεις τώρα μπροστά σου να τρελαθώ? Ναι λοιπόν δεν σου είπα να είναι το σκηνικό λίγο πιο σκοτεινό? Επιτέλους να δει την πείρα. Τι χρειάστηκε να πεθάνει ένας μαν και να γίνει μια κόμμενα χείρα? Ναι λοιπόν ήθελες κάτι λίγο πιο αυτοσχεδιαστικό. Συγγνώμη μάγκα μου από την αρχή μου λες πως θέλεις να χωθώ. Όμως δεν μπορώ να αφήσω τη φωνή αυτή. Έχω τρελαθεί και το ξέρεις πως θα είναι αυτή. Επιτελούς μου την φέρανε. Κοίτα λοιπόν λες και την ομπρέλα μου κλέψανε. Και δεν μπορώ από τα σάλια μου να προφυλαχτώ. Τι θα κάνεις μάγκα μου, τις μπύρες θα τις πίνουμε δυο. Δεν πειράζει όμως αυτό είναι ωραίο. Γιατί το μοιράζομαι και σκάνε και είναι βιδέο. Είναι τα μαύρα σύννεφα και πάει. Μαύρα σύννεφα. Δεν νομίζω πως σήμερα τα είδα για πρώτη φορά. Τα θυμάμαι από μικρό παιδί που ήμουνα. Τα μαύρα σύννεφα και στο φορά. Και τώρα πήγανε τώρα για άλλη φορά. Για άλλη μια φορά πήγανε παίζει μάγκα τώρα. Πέρα για τώρα σου παίρνω τώρα για άλλη μια φορά. Ανοίγεις το κουτί αυτή η παντόρα. Δεν κάνε λόρα. Πως το δίνω για να μείνω για άλλη μια φορά. Δεν κρίνω σφίνω και πατάω. Όποιον πούστη τώρα φτύνω σου. Για άλλη μια φορά δεν κάνουμε ντους. Σαν τον υποχώνιο μα παίζουμε μάγκα παντού. Και το δίνω απλά για να γουστάρεις και εσύ. Αν γουστάρεις προς τα και έτσι λοιπόν. Τσεκάρε πως πάει τώρα με το Sky. Για άλλη μια φορά ακούς το timing, το turn Sky και στο φθηνί. Τσεκάρε στη φάση πως τα μείνει. Αλλάζει και το flow του απλά σαν μαργαρίνι με το flow. Alors ça va c'est les grandes gueules. Aujourd'hui concurrence ne me dit pas que les féroces sont dérivés dans le monde. Ne me dis pas que y'a plus personne quand il est question d'assumer. Croyez que ces bêtes féroces, personne ne pouvait les dompter en apparence seulement. Mais dans le cœur mendiant, parti dans le petit affiche, je mets un gros nom dedans. J'en ai marre de voir le même film et pas les mêmes acteurs. Et voilà, pas comme toi, ne prends pas de rigueur. Obstiné par ce monde incapable de me fasciner. Je déteste les erreurs de ton entourage facilité. La carte est très je suis absolument tant que la vodka. Alors réfléchis bien la prochaine fois que tu feras le vodka. J'aimerais bien savoir où sont les soldats à l'heure du combat. Où sont les combattants, pourquoi ils disent je les comprends pas. Si la parole est une arme, pourquoi ils gueulent et je les entends pas. J'aimerais bien savoir à la limite si je me trompe pas. J'aimerais bien savoir où sont les soldats à l'heure du combat. Où sont les combattants, pourquoi ils disent je les comprends pas. Si la parole est une arme, pourquoi ils gueulent et je les entends pas. J'aimerais bien savoir à la limite pourquoi. Θέλω για να χειροκρότημα για τους Παγκρεσί. Και τώρα τσεκάρε πως πέρασε η ώρα. Για άλλη μια φορά νομίζω είναι κάτι τώρα. Και το στυλ μου εξαπλώνεται ρε μέσα μες στην χώρα. Τσεκάρε πως πάει τώρα με τα δώρα που είπα πριν. Μάλλον θα σε φτάσω στο αμυναφού. Πίνουμε τα που και κάνουμε κόλπα σαν τον καπού. Ποδοσφαιρικά, παλαιά, συστηματικά 4-4-2 μπροστά ξανά η ομάδα. Τσεκάρε κουνιέται η Ελλάδα. Είμαστε κουκιά και πλάβα κατεβάζουμε μια σκαμπά. Πριν όλα θα ακούμε φίλε 40. Δεν αντέχεις τώρα ξέρεις τώρα σπίτι και τράβα. Κάω χάλια παίζουν πάλι καταστάσεις. Μην κοιτάς ρε μάγκα μου πήρα δεν κεράσεις. Κι εγώ το δίνω για αλκοολικούς original. Για άλλη μια φορά το δίνω και είναι digital. Δηλαδή κάπως ξέρεις δορυφορικό σε Sky και εκπέμπει μάγκα μέσα στο μυαλό την αντένα. Είναι η κεραία που με μένα. Για άλλη μια φορά δεν νομίζω καμιά εδώ να ανέβαζένα. Γιατί αν ήταν δεν θα ήταν σε live. Μικρός θυμάμαι έπαιζα και NBA live. Οκ, τσέκαρε ρε μάγκα μου πως πάει. Μικρό τσακάλι στο μικρόφωνο παλέτα σπάει. Ρίμες κερνάει και πάλι κερνάει. Με στυλ που αλλάζει και πάλι πετάει με τα flow. Τσέκαρε πως είναι το free throw. Ελεύθερη βολή και τώρα σκόκαρα και flow. Αυτό 80 πάλι σκάω και disco. Μικρόφωνο δεν ξέρω αν είδες σαν να παίζει ισορροπία. Πάντα μου το ξέρεις, ο μεσικός δεν το παρά με σπασμένη ρακή παίζει μαλακία. Πάντα
αυτό που κάνει έχει σπαστεί. Γι' αυτό ίσως κι εγώ δεν έχω χαραστεί. Γιατί ξέρω πως δεν μου αρκεί η ραχή. Πρέπει κάτι άλλο με την αρχή. Γιατί ποιος έχει ζαλιστεί, ποιος θέλει να φύγω από εδώ. Άντε που το ξέρεις πολλές φορές μοιάζει με ανεκδοτό. Πάει, άλλο beat έχουμε. Έχουμε, άμα μας επιτρέπουνε να μην φύγουμε. Ο Τόζι να είναι εδώ, Απ' το 80 γεννημένο στο 80. Μένοντας άσημοι, κάποια από πειράχτηκαν να φτάσουν πιο ψηλά που μοιάζουν άρρωστοι, μοιάζουν σωστά. Γράφοντας και ρήμες που θα έγραφα σε 2 λεπτά, μιλάω με πράξεις. Αν θέλεις να με πείσεις ότι είσαι καμιάς και σταμάτα να το γράφεις με πετάσεις παραλάς. Πες και κάτι που δεν ξέρω και που θα θέλω να πω. Ξέρω ότι νιώθω. Λοιπόν, ξέρεις κάτι είναι ξανά freestyle και αυτό μου αρκεί. Όμως εσύ θα πρέπει να φωτίσεις ώστε αυτό το lucky spike να καπνιστεί. Γεννημένος κάπου φίλε το 80. Κάθε freestyle που κάνεις ούτε και μια τσόντα. Για άλλη μια φορά στο δίνω για τη ρόδα που σε μια ρόδα δεν είναι μάγκα μόδα. Γάμα label, γάμα και τον Τερζίδη, γάμα και τους Giants που λένε πως είναι αρχίδι. Λοιπόν ρε μάγκα η φάση είναι παιχνίδι και γουστάρω να παίζω και τώρα τσέκαρ ήδη. Έχω απομακρυνθεί από το φίδι, πέρασα από το Μιχάλη μάγκα και μαγίζει. Το Πίτι Fox μου λέω, ακούς κουνέ, άκουγα με λέω πάντα μικρέ. Λοιπόν θυμάμαι τότε φίλε μου με τον Μιχάλη, μέχρι το 2002 ήταν χάλι. Δεν μου βγάλε δίσκο ξέρεις γιατί δεν άφηνε το όνομα μου κάτω να γραφτεί. Είναι στο στίχο, ούτε στην παραγωγή. Θέλε όλα να τα κάνει ρε η χάλαρα η χοντρή που λέγαν τα εμείς. Όμως κοίτα μάγια πως, εγώ τον αγαπάω, ο πατέρας είναι σωστός. Γιατί όταν ήμουν κάπου στα 13 με γνώρισε και μου είπε φέρε μου κασέτα μία. Με τη φωτή σου γραμμένη ρε εκεί πάνω σε instrumental και με στίχους δικός του να το κάνω. Τον αγαπάω ακόμα μάγκα και το σέβομαι που είμαι εδώ και ραπάρω μάγκα μου το χαίρομαι. Μετά όμως φύγαμε το λέω bad χωρίς να έχουμε βγάλει δίσκο που bad. This is crap, λοιπόν άκουσε με μάγκα μου ξανά με ειδοποιήσανε. Μου πάνε πως πολλοί απόψε εδώ καθυστερήσαμε. Το ξέρεις πως για low pop απόψε δεν θέλω να μιλήσουμε. Οπότε και το επόμενο κομμάτι θα είναι solo για δικό μου προγαριασμό. Μάγκα μου ακάμω και με σάλτσα μπορώ να έχω εγωισμό. Και γι' αυτό λοιπόν βλέπω που το κάνει και γι' αυτό θέλω να έρθω εδώ πέρα και να έρθω και να καυτώ. Ή μάλλον να καώ. Αυτό το υλικό είναι φωτογραφικό. Το ξέρεις εσύ, το ξέρεις κι εγώ. Όμως βλέπεις τώρα είναι αυτό το υλικό λίγο αλβανικό. Ας με μπερδεύουνε, δεν πειράζει ξέρεις κάποιοι θα με κλαίουνε. Δηλαδή θα με κλαίνε, ξέρουμε στην τελική τι φταίνε. Άλλο ένα κομμάτι και μετά μάγες παρέα το καίμε. Λοιπόν να στο πατήσουμε. Το ξέρεις πως για κανέναν λακάμα δεν θέλουμε να λησμονήσουμε. Η φωνή αυτή ποτέ πίσω από το δάχτυλο της δεν θα κρυφτεί. Γιατί το ξέρεις ότι είναι η φάση μικροφωνική. Που σε ρε εσύ που με βοήθησες με τις ανάσες. Είσαι λες και είσαι ο Βραζιλιέρο και κάνεις πάσες. Και μετά μπαίνει το γκολ. Μάγκα μου το ξέρεις πόσο σου ζητάς να πεις και αυτό γκολ. Κάνω πάσες, λοιπόν μάλλον ακούς το τσακαλάκι. Κι αν δεν μείνε σούτ, μάλλον θα μείνε πέναλτάκι. Οκ, μάγκα και μου δίνει τσιγαράκι. Αφού έδωσε την πύρα πιο πριν ρε το μωράκι. Και γουστάρω πάλι ρήμες να χώνω, να σας πορώνω. Να στο δίνω μόνο για ρήμες με φθόνο που έχω χρόνο ακόμα για να αντέξω στον πόνο. Και όχι μόνο να το δίνω και πάντα να σε μπορώνω. Δεν είμαι από τον Άρη ούτε από τον χρόνο. Είμαι απ' τη γη, απ' τον κορίδαλο πάντα και ξεφαντώνω. Όπου παίζει ραπ, όπου παίζει hip hop. Απλά γουστάρω φίλε μου να ακούω το πανικό. Θέλω τα χέρια τώρα να είναι ψηλά και να μου δώσουν το ρυθμό όλα τώρα μαζικά για να είναι. Μία θέλω δεξιά και μία αριστερά. Γαμώ τα ευρωεκλογικά συστηματικά που έχουν κόλπα τώρα διασκευάσει πολλά. Πρόορες εκλογές μάγκα για τον Οκτώβρη. Μα δεν μαγώνει ούτε μάγκα μου καθόλου με κόβει 4 Οκτώβρη. Είναι το Λοιπόν, αυτό που ήθελα να πω είναι ότι 4 Οκτώβρη είναι το φεστιβάλ της Μοντάνα και θα ενημερωθείτε πολύ σύντομα της Γερμανικής και με live και με rap. Ρε θα βαφτούνε όλα αυτά. Όλα ρε, Spy εκεί, Answer εκεί θα βάφει, Flowjob. Θα βαφτούνε όλα παιδιά. Από τη Λάρισα, γαμό. Ξέρεις τι πακέτο παίζεις με αυτούς που διοργανώνουνε. Σου λένε ότι και άλλοι περιμένουνε, οπότε σε λίγο το τελειώνουμε. Και